Λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω τώρα πράγματα εμπειρικά. Φυλακές. Η παραβατικότητα και η χρήση είναι πακέτο. Αυτό είναι δεδομένο. Όταν θα κάνει χρήση, θα μπει στη χρήση, ένα τσιγαριλίκι, μισό, κάτι περισσότερο, θα εμπλακεί με τη δικαιοσύνη. Επειδή ακούγονται πολλά και επειδή εγώ πάρα πολλές φορές, καλά η κυρία Τσό βεβαίως είναι στις φυλακές του Αυλώνα, θέλω να σας πω ότι περίπου 1 με 2 φορές τη βδομάδα είμαι στις φυλακές Κορυδαλού. Για το πρόγραμμα που έχουμε εκεί, το ενδράσει. Είναι μια θεραπευτική κοινότητα μέσα στις φυλακές. Πες μου τη φυλακή έχεις, θα σου πω και τη δημοκρατία έχεις. Είναι 2.500 περίπου κρατούμενοι. Διαφωνώ εδώ μόνο λίγο στα στοιχεία. Το 75% έχει σχέση με τη χρήση και την απόρρεια αυτής. Κοντά ήταν, απλώς αυτό διωγγώνεται στην γη. Δεύτερο point, και την απόρρεια αυτής, δηλαδή σχέση με τα ναρκωτικά. Καταλαβαίνω, έκλεψε για να πάρει, έκανε για να... Δεύτερο ζήτημα. Τουλάχιστον οι περισσότεροι είναι για εμπορία μέσα. Πώς ορίζεται η εμπορία? Εγώ ξέρω περιπτώσεις, γιατί ακούω και πολιτικούς να είναι πάρα πολύ αυστηροί με τους εμπόρους. Θάνατος τους εμπόρους. Ποιον έμπορο λες τώρα? Και πώς ορίζεται ο έμπορος? Δηλαδή όταν λέμε έμπορο, ας πούμε, λέμε τον πρόεδρο της Παραγουάης, του Αφγανιστάν, τον Ομπάμα, τον όποιον διευκολύνει ουσιαστικά τη διακίνηση ναρκωτικών ουσιών σε κεντρικό επίπεδο. Γιατί αν είναι έτσι μπορούμε να συμφωνήσουμε, αν και εμείς έχουμε ένα θέμα με τη βία για την αφαίρεση ζωής. Αλλά να έχουμε στην κοινότητα ενδράσει ισόβια 19,5 χρονό κορίτσι για 8 γραμμάρια χασίς, δεν ξέρω αυτό δηλαδή σε ποια λογική μπαίνει και ποιος είναι αυτός ο νομοθέτης ο οποίος όρκισε και όρισε ότι ένα κορίτσι δεν θα νιώσει ποτέ τον έρωτα εκτός φυλακής. Δεν θα κάνει ποτέ μια δεύτερη προσπάθεια. Ποιος είναι αυτός? Ο αυστηρός, ο έτοιμος. Είναι από αυτούς που μαζί τα φάγαμε? Από αυτούς είναι? Από αυτή τη λογική της αυστηρότητας? Το ΚΕΦΕΑ θεωρεί ότι δεν μπορεί να γίνεται η θεραπεία καταρχήν μέσα στις φυλακές. Εμείς απλώς είμαστε εκεί γιατί πρέπει να είμαστε εκεί. Είναι όμως άλλο πράγμα η απενεχοποίηση της χρήσης, σας το είπα, και άλλο η αποποινικοποίηση της χρήσης. Το δεύτερο που έχει ενδιαφέρον για μας είναι ότι η εφηβική παραβατικότητα έχει αυξηθεί τόσο πολύ, γι' αυτό χτύπησε το καμπανάκι του κινδύνου. Έφυγε ο Δήμαρχος. Θέλω να το ακούσει. Έλα, Δήμαρχε, εδώ θέλω να το ακούσει. Είσαι και ρεπόρτερης και εφημερίδες στο πολύ. Φοβερό. Όταν τα παιδιά στο Λύκειο, στο σχολείο, στο γυμνάσιο παίζουν με τη διακίνηση, παίζουν με τον νόμο. Αν μου επιτρέπει, κυρία Τσό, θα σου πω μια μικρή ιστορία που είδα εγώ στοιχείο. Μια μικρή κοινωνία όπως είναι το Κιάτο. Στις φυλακές του Αυλώνα υπάρχει πτέρυγα αρχείου. Όλοι χείος μέσα. Όλα τα παιδιά. Τι έγινε? Εκεί ο δήμαρχος, ο αντιδήμαρχος, ο περιφερειάρχης, ο φαρμακοποιός, ο γιατρός, ο συνδικαλιστής, ο καλός άνθρωπος, θεωρούσε ότι αυτή η ιστορία της παραβατικότητας και μιας συμμορίας που είχε δημιουργηθεί ήταν κάτι που δεν τους αφορούσε. Ήταν κάποια παιδιά. Κάποια λίγα παιδιά, όμως αυτή η ιστορία μεγάλωνε, είχε γίνει μια ολόκληρη οργάνωση που λεγόταν Λόκος. Και είχαν κάνει και νέους πρωτοπόρους. Juniors, ναι, baby Locos. Είχαν κάνει και νεολαία. Τους πιο μικρούς. Η διακίνηση ήταν κεντρικό. Το αλυσβερίσι και ουσιαστικά η προστασία στους μαγαζάτορες και πλέον ήταν μια γάγκρενα μέσα στο νησί. Αυτά εγώ τα έχω δει και σε άλλες περιοχές, απλώς δεν έχουν σκάσει ακόμα τα κανόνια. Έσκασε στοιχείο, γιατί κάνανε λάθος. Πλακώσανε ένα λιμενικό. Και ήρθε το κράτος, γιατί το κράτος δεν ανέχεται να τους χτυπάσει πέρα στους εστόλους, και έψαξε να δει τι έγινε. Και βρήκαν όλο το δίκτυο. Και μαζέψανε 300 άτομα. Πόσα παιδιά χείος δεν παιδιά? 300 συλλάβανε. Όλοι χείο. Και πέφταν όλοι όπως τότε με τη 17 Νοέμβρη από τα μπαλκόνια. Βρε και αυτού, βρε και του άλλου. Όλα τα παιδιά ήταν μέσα στην ιστορία.
Όλα τα παιδιά παίζουν, θέλω να πω, με τα όρια. Δεν ήταν κακά παιδιά. Με τα όρια τους παίζανε. Και με την ανοχή της κοινωνίας που ήξερε, άκουγε, έλεγε ότι αποκλείεται να είναι ο δικός μου ο Γιαννάκης, αλλά ήταν ο Γιαννάκης μέχρι τα μπούνια μας. Και αν δεν ήτανε, θα μπαινε αύριο ο Γιαννάκης. Έτσι την πάτησε. Ευτυχώς υπάρχει το ΚΕΘΕΑ και ευτυχώς πολλά παιδιά είναι στα χέρια της Τροφής και της Κυρατσός και στις φυλακές. Θα έπρεπε όμως να πηγαίνουν στη φυλακή. Τι θεραπεία να κάνεις μες στη φυλακή σε ένα παιδί. Υπάρχουν λοιπόν και ζητήματα που αφορούν στον νόμο και στην αλλαγή του. Και σας προετοιμάζω, διότι θα ακούσουμε πολλές κορώνες τις επόμενες μέρες, αν έρθει επιτέλους. Τώρα ακριβώς αυτό. Εν αναμονή εδώ και ένα χρόνο της ψήφισης του νέου κώδικα περί ναρκωτικών. Αφού είστε εδώ, θέλω να σας εκμεταλλευτούμε και γι' αυτό. Υπήρχαν θετικά θέματα σε αυτόν τον κώδικα και υπήρχαν και αρνητικά. Στα θετικά, πάντως, είναι το ένα ζήτημα που ζητάμε εμείς, το κομμάτι ότι δεν μπορεί για 8 ή για 10 γραμμάρια χασίς και όταν οι φορείς υπογράφουν ότι είναι καλά, να είναι ακόμα στη φυλακή. Όταν ένας έγκυρος οργανισμός λέει ότι η Κυρατσός Κορδογιάννη έχει ολοκληρώσει 2 χρόνια το πρόγραμμα και είναι καθαρή, οφείλει το κράτος να επανεξετάσει την υπόθεση και να πάρει μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία. Το κράτος και οι πολιτικές τους έριξαν στον κόσμο στην πρέζα, το κράτος θα του δώσει πάλι μια ευκαιρία. Και ας είναι και πιο αυστηρή. Ας είναι και πιο αυστηρή. Αλλά δεν μπορούμε να κόβουμε τις ζωές στα παιδιά. Αυτό γίνεται στις φυλακές. Στις φυλακές που έχουμε την κοινότητα, είναι περίπου 150 άτομα, ζητάμε να αναπτύξουμε το πρόγραμμα και έχουμε αρνήσεις, ξέρετε, από τις φυλακές. Τι σημαίνει ναρκωτικά. Κλείνω και συνεχίζει η φυλακή. Από τα ναρκωτικά κερδίζει ο έμπορος, ο μικρός διακινητής, ο δικηγόρος, ο αστυνομικός. Είναι κομμάτι της υπεραξίας του. Συλλαμβάνει, δουλεύει για αυτό το πράγμα. Ο αστυνομικός, ο δικαστής που θα δικάσει, ο δικηγόρος, ο οποίος θα πάρει την υπόθεση. Και ο παπάς που θα τον θάψει. Όλοι κερδίζουν από τη διακίνηση χρήσης. Και κάθε Γιάννης, Γιώργος, Δημοσθένης, Ανούλα που βγαίνει καθαρή, φεύγει ένα παιδί από την πιάτσα αυτή. Γι' αυτό εγώ το θεωρώ πολύ μεγάλη νίκη αυτό το πράγμα. Και ένα τελευταίο, ότι κάθε παιδί που βγαίνει έξω και έρχεται στη γειτονιά του και ξαναπαλεύει, είναι ο καλύτερος προπαγανδιστής, διακινητής άλλης αντίληψης στην πόλη. Εμείς 23 του μήνα, 27 του μήνα θα πάμε στην Κάλυμνο. Θα έρθουν τα 8 πρώτα παιδιά καθαρά. Τα 8 πρώτα παιδιά από την Κάλυμνο θα ξαναβγούν στο νησί. Και πήγαμε να ετοιμάσουμε το νησί όχι να υποδεχτεί τους ήρωες, να υποδεχτεί τους καθαρούς και να αλλάξει το νησί. Γιατί έχει βρωμίσει στο νησί. Γιατί πεθαίνει το νησί. Και δεν θέλουν να το δουν. Λέγανε τι να το κάνουμε, να τους δώσουμε μεθαδόνη. Για να δουλεύει και ο φαρμακοποιός, για να δουλεύει και ο ψυχίατρος, να δουλεύει και ο δικηγόρος να πει καμιά δίκη. Αυτή είναι η υποκρισία των αναλυτικών. Γι' αυτό υπάρχει και αυτή η σύγκρουση. Το πρόγραμμα του ΚΕΘΕΑ είναι δωρεάν. Στα προγράμματά μας, όπως και στο 18, δεν υπάρχουν λίστες αναμονής. Γιατί μου λέει συνέχεια το 18, θα μου πεις, είναι κολλητή σας. Είναι στην ίδια αντίληψη, ναι. Πρέπει να το στηρίξουμε. Πρέπει να στηρίξουμε κάθε στεγνό πρόγραμμα παντού. Πού ήμασταν τώρα? Να πειράξουμε κάτι στο γνωμολόγιο, το παίρνω εγώ τη σκητάλη. Διαλεκτική συζήτηση του εξάλλου. Μπορώ λίγο ακόμα, έτσι. Λοιπόν, λίγο ακόμα. Αλλά είπαμε, εμείς θα είμαστε εδώ, η δική μας η ομάδα, θα είμαστε εδώ και έξω μετά, εκεί που είναι το υλικό. Εξάλλου ο Θανάσης ένιωσε μια απίστευτη απογοήτευση σήμερα γιατί θέλει να μιλήσει, η Νατάσα επίσης. Ξέρετε ποια είναι η μεταμόρφωση, για να συνδεθούμε και λίγο με το όνομα της ομάδας. Όταν τα παιδιά δηλαδή, όταν τα παιδιά είναι έξω στη χρήση και δεν θέλουν να έχουν καμία επαφή με κανέναν απολύτως και είναι στη μοναξιά τους, το να γίνεται αυτή η αλλαγή και αυτή η μεταμόρφωση πραγματικά και να είναι τόσο ανοιχτά, τόσο καθαρά στην ψυχή, στις αξίες, στη φιλοσοφία, που να μην τους αρκεί ότι το κάνουν αυτό για τον εαυτό τους, αλλά να θέλουν να το προσφέρουν και στον άλλον. Και αυτή για μας είναι η βασική μας φιλοσοφία. Σε κάθε θεραπευτική κοινότητα είναι η βάση. Δεν μπορεί κανένας μετά να πει ότι τα πράγματα πήγαν καλά για μένα μόνο. Πρέπει να έχουν πάει καλά για όλους.
Και έτσι μαζί μας σήμερα με αυτό το βίντεο, με κάποιο τρόπο, ήταν και όλη μας η κοινότητα παρούσα. Θέλω να πω για τους εφήβους και τις οικογένειες, επειδή είσαστε εδώ γονείς. Ξέρετε πόση μεγάλη δύναμη έχουν στα χέρια τους οι γονείς να επηρεάσουν? Φυσικά πολύ. Αν ξεφύγει ο έλεγχος από τα χέρια, που στην εφηβεία μπορεί να συμβεί αυτό, που βέβαια αυτό γίνεται σταδιακά και έχει σκαλοπάτια, τότε ο έφηβος θα το χτυπάει στο γονιό. Θα το χτυπάει πάρα πολύ. Εμείς, επειδή κάθε μέρα, έτσι, δουλεύοντας με τα παιδιά, θεραπευτικά, μπορούμε να ακούμε και συγκρατούμε φυσικά μέσα μας πάρα πολλές εμπειρίες και αφηγήσεις. Μία από αυτές τις εμπειρίες, λοιπόν, έλεγε, που λέγαμε πριν, για το χασίς, για την κλάστρα και για αυτά. Στην ντουλάπα του σπιτιού, κλάστρα, με ένα φωτάκι φως. Αυτό που καταλόγιζε το παιδί στη μητέρα του σε μια διαδικασία όμως βελτίωσης πια των πραγμάτων και διόρθωσης, έτσι. Γιατί μπορεί να υπάρχουν πολλά πράγματα από το παρελθόν, αλλά όταν είσαι στη θεραπεία, στην κοινότητα, χρειάζεται να μπει στη διαδικασία να τα διορθώνεις. Ήτανε δεν το είχες καταλάβει? Μα τι άλλο να έκανα, ας πούμε, για να σου πω? Για ενοχή. Για ενοχή. Μα το ανέλαβε ο πατέρας σου. Μα ο πατέρας σου μου είπε ότι θα το κανονίσει εκείνος. Και τι πάει να πει αυτό? Και ένας διάλογος πολύ, πολύ δύσκολος και γερός. Άρα κανείς νομίζω να αναλογιστεί. Μοιράζω την ευθύνη και λέω, πάρε 50 εσύ, πάρε να πάρω εγώ 50, αλλά τα άλλα 50, και έτσι να το μεγαλώσω. Θέλει το 100% της ευθύνης και θέλει μάτια, αυτιά, ορθάνυχτα. Άρα η οικογένεια μπορεί να συμβάλλει με κάποιο τρόπο, δημιουργώντας κάποιους παράγοντες επιβαρυντικούς, όπως είναι η ανοχή δηλαδή, αλλά μπορεί και να συμβάλλει τόσο θετικά, όπως συμβάλλει όταν είναι σε θεραπεία, και γιατί και οι γονείς παρακολουθούν παράλληλο πρόγραμμα θεραπευτικό, να συμβάλλει για να αλλάξουν τα πράγματα. Η σχέση του γονιού παιδιού, στις διάφορες μελέτες που έχουν γίνει για τους παράγοντες, και μου αρέσει να σας το πω αυτό και μόνο, είναι ότι ίσως ο πιο σημαντικός οικογενειακός προστατευτικός παράγοντας για ένα παιδί ή έναν έφηβο είναι να έχει μια ζεστή, θετική και μακρόχρονη σχέση με έναν ενήλικα που τον νοιάζεται και το φροντίζει. Στις κοινότητες το προσωπικό παίζει αυτό το ρόλο. Εμείς παίζουμε αυτό το ρόλο του ενήλικα που νοιάζεται και φροντίζει. Το μαθαίνουμε αυτό και στους γονείς, γιατί και οι γονείς είναι πολύ πληγωμένοι και πολύ δυσκολεμένοι όταν έρχονται. Έχουν χάσει τη γη κάτω από τα πόδια τους. Το κάνουμε και μαζί τους, γιατί και εκείνοι θέλουν νιάξιμο και φροντίδα, προκειμένου να είναι σε θέση μετά να τη δώσουν. Και θέλω να κλείσω. Τι να κλείσω, δηλαδή το θέμα δεν κλείνει, αλλά τέλος πάντων, στο βαθμό που μπορούμε να πούμε απόψε κάποια ερεθίσματα να δώσουμε σε εσάς, βλέπετε μία ακροστιχίδα εκεί. Ζήτησα από τα παιδιά, και έτσι για αυτή την ενημέρωση, να εντάξουν κάποιες αξίες, κάποιες αρχές, αυτά που νιώθουν και που πιστεύουν για την κοινότητα, βάζοντάς τους σε μια ακροστιχίδα. Με τις λέξεις θεραπευτική κοινότητα, στροφή. Βλέπετε δίπλα τι έχουν γράψει στο κάθε γράμμα. Μαζεύοντάς τα αυτά λοιπόν και κάνοντας την αλληλουχία τους, θέλω να μοιραστώ μαζί σας αυτό. Οι λέξεις λοιπόν η μία κοντά-κοντά. Ξεκινάς μαζεύοντας όλο το θάρρος που έχεις μέσα σου, με την ελπίδα ότι θα ενταχθεί σε μια νέα παρέα, εντελώς διαφορετική από αυτή που έχεις στη χρήση. Αυτό που διαπιστώνεις από την πρώτη μέρα είναι ότι στην κοινότητα υπάρχει αγάπη και σημαντική προσπάθεια που μπορεί να σου οδηγήσει στην ευτυχία. Για να φτάσεις όμως στην επιτυχία, χρειάζεται τιμιότητα. Τότε νιώθεις ικανοποίηση και κινητοποίησε, φέρνοντας στη ζωή σου φως, σαν το φως του ήλιου. Αρχίζεις να νιώθεις την ανάγκη να ανήκεις σε μια ομάδα και μια περηφάνεια σε πλημμυρίζει, αλλά και νιάξιμο για τους άλλους. Καθημερινά στην κοινότητα πρέπει να παίρνεις το ρίσκο και να βάζεις στόχους αληθινούς, ώστε να αρχίσει η στροφή στη ζωή σου και η προσωπική αλλαγή. Τότε νιώθεις σεβασμό και τρυφερότητα για τον εαυτό σου και τους άλλους και μπαίνεις σε μια νέα ρότα, γεμάτη από όνειρα, φροντίδα και ανθρώπινη επαφή.